Εμείς ασχοληθήκαμε με τους αστερισμούς, οι οποίοι είναι διάφορα πολυγωνικά σχήματα που έχουν πάρει τα ονόματά τους από πρόσωπα, ζώα και πράγματα της μυθολογίας. Πού είστε εσείς? Οι αστερισμοί είναι 88, αλλά βλέπουμε μόνο 6 κάθε μέρα στην Ελλάδα. Από την Ελλάδα μπορούμε πάντα να βλέπουμε 6 αστερισμούς. Οι αστερισμοί αυτοί ονομάζονται αϊφανείς. 63 άλλοτε τις βλέπουμε και άλλοτε δεν τις βλέπουμε. Αυτοί οι αστερισμοί ονομάζονται αμφιφανείς. 19 δεν τις βλέπουμε ποτέ. Ονομάζονται αφανείς. Οι 6 που βλέπουμε πάντα είναι ο δράκοντας, καμιλοπάρδαλη, η μικρή Άρκτος, η μεγάλη Άρκτος, ο Τυθέας και πιότερα Κασιόπου. Μάλιστα. Πρώτος ο Γαλιλαίος άρχισε να παρατηρεί με το τηλεσκόπιο τα αστέρια. Τα κύρια μέρη του τηλεσκοπίου είναι ο οφθάλμιος φακός που είναι κοντά στο μάτι μας, ο αντικειμενικός φακός που είναι μπροστά και ο οπτικός στολίνας. Το τηλεσκόπιο μπορεί να χρησιμοποιήσει και να μοιραίνει τα αντικείμενα που θέλουμε να δούμε. Το μεγαλύτερο τηλεσκόπιο στην Ελλάδα είναι το Δωρίνης, περιοχή Κρυονερίου στην Αθήνα. Τα μεγαλύτερα τηλεσκόπια στον κόσμο είναι στη Χιλή, στην Αργεντινή και στη Χαβάη. Τα τηλεσκόπια συνήθως γίνονται πάνω στις κορυφές των βουνών, που είναι μακριά από πόλεις για να έχει σκοτάδι. Οι επιστήμονες έφτιαξαν και διαστημικά τηλεσκόπια, τα οποία ταξιδεύουν στο διάστημα και μας στέλνουν φωτογραφίες. Το πιο γνωστό από αυτά είναι το Hubble, το οποίο είναι σε τροχιά γύρω από τη Γη. Έχει τίποτα ενδιαφέρον? Αυτό εδώ είναι Έχουμε κάτι ενδιαφέρον εδώ στο πλανητάριο, κάτι έχουμε. Πάμε εδώ. Το κύριο χαρακτηριστικό της, το θόλο στην οροφή, που εκεί προβάλλονται αστέρια σε μία οθόνη σε προσομοίωση. Μπράβο. Πολύ ωραία. Στην Ευρώπη είμαστε πρώτοι τώρα. Στην Ευρώπη πρώτοι τώρα, εδώ δεν θα είστε πρώτοι. Γεια σας κύριε Ελένη, εδώ τώρα κύριε Ελένη. Ελάτε. Ωραία, αυτό μπορούμε να το βάλουμε.